Καλημέρα. Κάτσε ρε μαλάκα, δεν είναι δυνατό. Ναι, αυτό το γέλιο είναι δυνατό. Μαλάκα, θα συνεχίσουμε. Τι φωνάζουνε, γιώτα, γιώτα, γιώτα. Μετά. Μετά, έχει κάνει φύτα. Είσαι φύτα, φύτα, φύτα. Κάτσε δεν πια επιτρίγαμε με κάτω. Δεν πιστεύω να μην δεν το τραβάς αυτό. Εννοείται. Εννοείται. Έλα, τι κάνεις ρε μάνα. Γίνεται ρε μαλάκα, μας το κατάστηρε μαλάκα. Πάντα. Πώς πήγαινε τίποτα μολύνεται και εδώ